πρέπει να υπάρχουν Έλληνες που θα δεχθούν να γίνει αυτό το πράγμα σε τούτο τον τόπο. Προσπαθούμε να αρπάξουμε ό,τι μπορούμε από αυτόν τον τόπο, να τον ρουφήξουμε, να τον καταστρέψουμε. Για τα παιδιά μας, ρε παιδιά, εμείς εντάξει. Έχουμε ζήσει κάποια χρόνια. Σκεφτείτε τι έχει πάθει η Αττική και τι συνεχίζει να παθαίνει. Όλη αυτή η φύση εδώ θέλουν να την καταστρέψουν χωρίς κανένα λόγο και καμιά αιτία.